Πρόεδρε, επειδή είναι πολύ σπουδαίο το να συζητάει το Κοινοβούλιο για το θέματα υγείας του ελληνικού λαού, θα προσπαθήσω να είμαι και συνοπτικός για να μην σας φάω το χρόνο να ακουστούν οι πιο πολλοί συνάδελφοι. Αλλά, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι η πρώτη φορά που η πολύχρονη μου εμπειρία μου επιτρέπει να βλέπω την αδυναμία της αντιπολίτευσης, της αξιωματικής, να αντιπαραθέσει πολιτικό λόγο. Και τούτο γιατί? Γιατί η κυβέρνηση, το συγκεκριμένο Υπουργείο, η ηγεσία του Υπουργείου της Υγείας, έφερε ένα νομοσχέδιο να συμπληρώσει αυτό που το Πασόκ πολύ καλά το είχε κάνει το 1397, το 83. Δεν είπε κανένας ότι εκείνο το νομοσχέδιο που καθιέρωσε το ΕΣΥ δεν ήταν πραγματικά εκείνη την εποχή μία τομή. Εμείς το αναγνωρίζουμε. Διότι πράγματι λειτουργήσε προς τη θετική κατεύθυνση. Είχε τεράστιες αδυναμίες. Είχε πολλές ελλείψεις. Δεν συνοδεύθηκε σαφώς ούτε με τα οικονομικά που έπρεπε, ούτε με τις διαρθρώσεις που έπρεπε και να προσαρμόζεται στα χρόνια. Έγινε και έμεινε. Παρόλα αυτά, έκανε τη δουλειά του. Παρόλα αυτά, βοήθησε την ελληνική κοινωνία και τον Έλληνα πολίτη όταν έπρεπε να είναι κοντά του. Δεν θα μπω στις αδυναμίες που είχε. Είναι πολλές που μπορώ να πω. Είμαι παλιός κοινοβουλευτικός και γερός. Μπορώ να πω πολλές αδυναμίες. Δεν θέλω να προκαλέσω, γιατί θέλω να σταθώ σε αυτό το ύψος σήμερα της συζήτησης, που είναι πολύ σοβαρή. Και χάνει μια ευκαιρία. Το Κοινοβούλιο χάνει μια ευκαιρία σήμερα. Κυρίως εσείς του Πασόκ, κύριοι συνάδελφοι. Να βρούμε δρόμο συνεννόησης. Σήμερα έπρεπε από εδώ να βρούμε ένα δρόμο συνεννόησης και να συμφωνήσουμε. Έτσι μας θέλουν οι πολίτες. Αυτό περίμεναν σήμερα οι πολίτες. Λένε εμείς που γυρίζουμε και είμαστε μαχόμενοι πολιτικοί, η υγεία δεν έχει χρώμα. Όλοι το ίδιο αρρωσταίνουμε. Όλοι μπορούμε να το χρειαστούμε. Γιατί λοιπόν, πού οφείλεται? Αναρωτιέται η κοινωνία. Πάμε στα χωριά μας και μας το λένε. Μα και δεν τα βρίσκεται. Ποια είναι η διαφορά η δική σας και η δική μας? Καμία διαφορά δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει καμία διαφορά, γιατί εμείς αποδεχθήκαμε και λέμε ότι τον κορμό τον κάνατε σωστά τότε. Αφήσατε κανένα εσύ, κύριοι συνάδελφοι του Πασόκ, και το χαλάσαμε? Αφήσατε κύριοι συνάδελφοι οικονομικά, ούτε καν διπλογραφικό σύστημα δεν υπήρχε. Μιλάτε για σπατάλες, για διαφθορά και δεν αργείται κανένας ότι από όλα αυτά υπάρχουν. Τι αφήσατε? Το ηλεκτρονικό συνταγολόγιο, τι αφήσατε? Έγινε ένα ΕΣΥ. Γίνανε και νοσοκομεία επί των ημερών σας. Και γίνανε και εγγένεια απλά για το νοσοκομείο. Με το ίδιο προσωπικό. Λέω για παράδειγμα, στον τόπο μου, στην Ηλία. Έγινε ένα πολύ ωραίο νοσοκομείο. Εγγενιάστηκε παρά μόνος εκλογών. Ήρθε τότε ο Πρωθυπουργός κ. Σιμίτης. Με το ίδιο προσωπικό. Με το ίδιο προσωπικό. Δεν λειτουργήσαν οι δύο όροφοι. Τι κάνατε τόσα χρόνια? Αυτό να αρχίσουμε να λέμε? Ένα ΕΚΑΒ δεν έχει κάτω. Αυτό να αρχίσουμε να λέμε? Στα 5 χρόνια, κύριε συνάδελφε, 170 προσετέθησαν. Ψυχιατρική, μόναδα εντατικής θεραπείας, παιδιατρικό. Εμείς δεν έχουμε τη μαγική λάβδο. Το κάναμε. Όχι, μη μηδενίζετε. Δεν θα βρείτε ποτέ συμπαραστάτες στην κοινωνία με αυτή την αντίληψη τη μηδενιστική. Και εγώ δεν θα σας πω ότι στα 5 κριτήρια των γιατρών, να σας θυμίσω, το θυμίζω απλά, γιατί πρέπει να θυμίζουμε. Στα 5 κριτήρια της προσγύψεως των γιατρών, ξέρετε ποια είσατε? Αξιοσημείωτη κοινωνική προσφορά και δράση. Αξιοσημείωτη κοινωνική προσφορά και δράση. Ήταν για τον γιατρό να προσληφθεί στο ΕΣΥ. Και ξέρετε και το 5ο τι ήτανε? Η πρόταση του Πρόεδρου του νοσοκομείου. Εσείς εκεί...
Βεβαίως. Αυτό θέλετε. Και το κάνατε εσείς με λεπτότητα, Ξέρετε πότε? Το 83. Όχι το 50. Εάν χαίρεστε ότι αναφέρατε το 50 στο 83, με γεια σας. Και είστε και γιατρός, κύριε συνάδελφε, και σας εκτιμώ και ιδιαίτερα. Με γεια σας, αν αυτό. Αν έτσι προοδευτικά τα βλέπετε, καμία κουβέντα. Ας πούμε λοιπόν σήμερα αλήθειες. Δεν είναι εύκολο το σύστημα υγείας και το γνωρίζουμε εμείς οι γιατροί πολύ καλά. Δεν θυμάστε τι είχε πει ο Παπαδόπουλος, ένας αξιολογότατος υπουργός που πέρασε από το Υγείας. Πυράγχας, τον έφαγαν. Πήγαν τα πυράγχας, κύριε συνάδελφε, κύριε Σίγητα, τα ξάσατε. Και έφαγαν και τον ίδιο τον υπουργό τα πυράγχας. Ο μόνος υπουργός που κρατάει τόσα χρόνια. Δεν υπάρχει άλλος. Άντεξε και αντέχει, γιατί πραγματικά χτυπάει κατάματα την αιτία. Πέστε μου έναν που έχει κάνει περισσότερα χρόνια. Είστε νεότερος. Κανένας. Ο Παπαδόπουλος με τα πυράγχας τον έφαγαν κι αυτόν. Αντί να φάνε τα πυράγχας οι κυβερνήσεις του Πασόκ, άφησαν να φάνε τα πυράγχας τον Παπαδόπουλο, που ήταν πραγματικά ένας από τους καλύτερους υπουργούς που πέρασε στα θέματα υγείας. Αυτή λοιπόν, βεβαίως, δεν είπε κανένας, δεν ισχυρίστηκε, κύριε συνάδελφε, κανένας ότι τα έλυσε όλα τα προβλήματα. Και ποτέ εσείς που είστε γιατρός και είστε και πανεπιστημιακός και καθηγητής, δεν θα βρεθεί υπουργός εις τον αιώνα τον άπαντα που να πει τελείωσε το σύστημα υγείας, έχει τελειώσει και έχει φτάσει στο ανώτερο επίπεδο. Το γνωρίζετε, είναι σε δυναμική εξέλιξη η ιατρική κάθε μέρα. Κάθε μέρα δισεκατομμύρια πρέπει να χρεώνεις για να παίρνεις μηχανήματα καινούρια. Το γνωρίζετε. Δεν είναι ατέλειωτοι πόροι για την υγεία. Το ξέρετε. Ποτέ δεν θα τελειώσει. Είμαστε όμως στη σωστή κατεύθυνση. Πάει σωστά σήμερα το Υπουργείο. Ο Υπουργός έχει πάρει τις σωστές αποφάσεις. Προωθεί να λύσει ζητήματα. Κάθε μέρα λύνει ζητήματα. Κάθε μέρα λύνονται ζητήματα. Και με αυτό το νομοσχέδιο που ήρθε σήμερα, πραγματικά είναι μια τομή. Ξεμουχλιάζει, να το πω έτσι απλά, το σύστημα που πετυχημένα τότε φτιάξατε. Ξεμουχλιάζει 25 χρόνια, 20 είσαστε πάνω. Το αφήσατε. Ούτε νεφθαλίνη δεν ρίξατε πολλές φορές. Παρ' όλα αυτά το κρατήσαμε, γιατί είχε σωστές βάσεις και σήμερα έρχεται με τούτο το νομοσχέδιο τομή πραγματικά στην υγεία να ξαναζωντανέψει και να το ενισχύσει, να το ανανεώσει, να το βάλει στη σωστή κατεύθυνση που πρέπει να είναι και για να έχει καλύτερα αποτελέσματα για τον πολίτη που θα έχει την ανάγκη να προσέλθει σε όποιο νοσοκομείο στο σύστημα υγείας. Ακούω για τις εργασιακές συνθήκες. Ήταν καλύτερες και τις χαλάσαμε. Ακούω για τους γιατρούς και για τους νοσηλευτές. Κορκοδίλια δάκρυα σήμερα. Έπαιρναν περισσότερα και τους τα κόψαμε. Σήμερα μπορούν να πούνε οι γιατροί ότι επιτέλους μια κυβέρνηση μας θυμήθηκε. Επιτέλους σήμερα έχουμε ένα μισθό αξιοπρεπές και δεν είναι ο καλύτερος. Και εγώ δεν λέω ότι είναι ο καλύτερος, όμως σήμερα πράγματι αισθάνονται το χάδι της κυβέρνησης και αισθάνονται την απολαβή για τη μεγάλη προσφορά που έχουν οι γιατροί στο σύστημα υγείας. Σήμερα τους λέμε ότι σήμερα τους επιβραβεύουμε με το μικρό αυτό. Μακάρι τα οικονομικά και οι συγκυρίες να ήταν καλύτερες και ο ίδιος Υπουργός θα το ήθελε να είναι ακόμη μεγαλύτερες οι αυξήσεις. Σήμερα λοιπόν πράγματι αναγνωρίζεται η ευθύνη και η αποστολή του γιατρού και έρχεται η κυβέρνηση να την επιβραβεύσει.